Hello guys! Στο σήμερα είμαστε εδώ με τον Cookies Breakfast. Γεια. Γεια. Ναι, γεια. Άντε θε άλλο ένα κόσμο άνθρωποι του Θεού. Ποιον κόσμο? Όποιον θες να κάνουμε mine. Να κάνουμε mine. Καινούριο. Καλά, να κάνει καινούριο. Ωραία, έκανα ένα. Περίμενε να πω. Όχι να μην. Γιατί δεν μπορώ να πω. Δες. Γιατί δεν μπορώ να πω. Πάτα το! Να το, χωνίστηκε. Fucking hell. Πού είσαι? Είμαι πίσω. Γεια σου. Γεια σου, Μάικλ Τζάκσον. Έστε διάλογο. Δεν τρέπεσαι να με βαράς. Δεν τρέπεσαι Cookies Breakfast. Έχω γυαλιά, ρε. Εντάξει. Ήρεμα. Είμαι μπάντα. Πάμε να κόψουμε ξύλο. Αλλά ναι, εδώ όχι πολύ. Όχι. Πάμε στο δάσος με τα μανιτάρια. Είδε που το Κοίτα, έχουμε και βάλτο και δάσος με μανιτάρια και... Έχουμε βάλτο. Yay! Κάτι, εγώ θα το πάρω. Εγώ. Όχι, εντάξει. Εγώ! Εντάξει. Ωραία είναι το skin μου, Γιώργο. Χάλια είναι. Και εσένα χάλια είναι. Εμένα είναι μπατζάς. Μπατζάς. Πόσο μπατζάς, πού είσαι. Πατσάς είσαι εσύ. Εσύ τι είσαι δηλαδή ρε. Εγώ είμαι... Εσύ είσαι... πατατούλα. Πατατούλα. Πατατάρα είσαι τώρα. Μην μιλάς ντομάτα. Εγώ τουλάχιστον είμαι κάτι καλύτερο από την πατάτα. Την πατάτα όπως την πηγαδίζουμε και την τρώμε. Και την ντομάτα είναι πολύ υγιεινή. Την ντομάτα τη χιάζουμε. Δεν τη σχέσουμε την ντομάτα. Μη λες τέτοια. Η ντομάτα είναι πολύ υγιεινή. Μη πήγες, σιγά. Γιατί δεν μου είπατε να τις πάρω ρε βλάκα. Γιατί δεν χρειάζεται. Μα τι τα έχουμε φαγητό ρε. Τι θα έχουμε μετά να φάμε. Έχει κάτι γουρνάκια, πήγαινε σφάξε. Φτιάξει. Εγώ δεν τις πάρω. Καλά τσίτα ρε. Μπήκες από το τέτοιο. Όχι δεν μπήκα, κοίτα. Άρα μήπως μπήκες. Έχω 12 ξύλα. Έχεις τι? 12 ξύλα. Κάτσε με Τι? τέτοια. Σκάσε αυτά να φτιάχνω. 12 Ξύλα. πύλα. Γιώργο, να σου δώσω μια πίκαξη. Όχι. Έλα. Όχι. Πάρε μια. Πάρε και σκάσε. Μην μιλάς. Πάρε τη λίγο. Εσείς δεν ακούτε, αλλά αυτή παίζει FIFA. Ναι. Και ακούγεται μέχρι εδώ. Ακούγεται τον γκολ που βάζουν οι αντίπαλοι. Τον νικάνε 6-0. Άντε πάρε μια πίκαξη. Γιατί? Πάτη. Εγώ έχω 26. 26. Σίλ. Όμως πρόβατο. Α, όχι να σου. Ωχ, τι κρίμα. Τι κάνεις. Τι κάνω. Χαλάς το ξύλο. Δεν το χαλάω. Σάκας πως. Θα κάνουμε και σπιτάκι, τι νομίζεις. Τι νομίζεις? Ναι, θα κάτσουμε μαζί όμως μέσα. Ναι, θα κάτσουμε μαζί. Τι δώδας. Φυσικά και θα κάτσουμε μαζί, τι νομίζεις. Ναι. Χωριά θα κάτσουμε. Όχι. Τι χωριά θα κάτσουμε. Είστε διάλογο. Ρε βλάκα. Ένα κρύπερ! Ρε, εσύ παίρνεις φαγητό ρε βλάκα. Κρύπερ! Εσύ πήρες φαγητό ρε βλάκα. Α, δεν είναι κρύπερ. Νόμιζα πως ήταν κρύπερ. Εσύ ρε βλάκα παίρνεις φαγητό ρε. Πού είσαι τώρα. Δεν πήρα φαγητό. Σκότωσες γορόνι και πήρες φαγητό. Είδα κάπου κρύπερ, αλλά δεν νομίζω ότι ήταν κρύπερ. Αυτό ρε βλάκα δεν το έχω βάλει στο difficult. Πάμε εκεί μέσα. Εσύ, δικός σου κόσμος είναι. Πάμε εκεί μέσα. Κοίτα πόσο τέλεια φαίνεται εκεί μέσα. Σιγά μη φαίνεται ωραία. Τέλεια φαίνεται. Για, Εκεί περίμενε. μέσα. Πώς φαίνεται. Τέλειο, πάμε να το στήσουμε. Έχει κάτω. Κατευθείαν στη φώτα. Ωραίο είναι εδώ μέσα. Φύγε λίγο. Ωραία είναι εδώ μέσα. Έτσι. Πολύ ωραία. Να το χτίσουμε τώρα. Εδώ θα κάνουμε mine. Όχι, απλά παίρνω λίγη πέτρα. Βλάκα και δεν έχουμε πάρει κόλλη για να κάνουμε torch. Δεν πειράζει. Και εγώ πεινάω. Δεν με νοιάζει. Τι δεν σε νοιάζει. Μωρή, Ους. ηλίθεια. Δεν μου φόρτωσα τα τσάντ, συγγνώμη. Ούψ, άρχισες. Όχι. Την πάτησες. Παρεξήγηση. What the problem. Όχι, εντάξει.
Γιώργο, εντάξει, συγγνώμη. Δώσε Συγγνώμη. τα πράγματά μου. Συγγνώμη. Δεν τα έχω. Αλήθεια σου λέω. Να τα πράγματα. Γιώργο, εντάξει, με άφησες να είμαι καρδιά, χαίρομαι πολύ. Να σε ψοφήσω εγώ καλύτερα. Μην τολμήσεις. Μην τολμήσεις. Είμαι με μια καρδιά πλήρη. Το βλέπω, είσαι με 4 καρδιές. Μην τολμήσεις. Είσαι με μισή. Δώσε μου κάτι να φάω. Ναι. Αφού μόνο μαλλί πήρα. Αντίο. Κοίτα το ματάρες μόνο. Μόνο μαλλί πήρα. Κοίτα το inventory μου. Ψέματα. Κοίτα το inventory. Εντάξει. Ξέρω τι λες, ψέματα. Μην μιλάς. Να ένα τεράστιο μανιτάρι. Πού το βρήκες, Ρουλάκα? Να το